Αν μέχρι στιγμής δεν έχετε τολμήσει ένα look με κόκκινα χείλη, τώρα είναι η ώρα να το δοκιμάσετε, καθώς δημιουργήσαμε για εσάς την τέλεια κόκκινη απόχρωση. Μπορούμε να σας εγγυηθούμε ότι θα τραβήξετε όλα τα βλέμματα πάνω σας. Ξεκινάμε με το Radiant Light Foundation στην απόχρωση 3 Neutral. Μπορείτε να το εφαρμόσετε με τα δάχτυλά σας, με ένα σφουγγαράκι ή ένα πινέλο, όπως θα κάνουμε και εδώ. Ξεκινάμε από τη μέση του προσώπου και συνεχίζουμε προς τα έξω. Το αποτέλεσμα είναι ομοιόμορφη επιδερμίδα με φυσική λάμψη. Το συγκεκριμένο μακιγιάζ εστιάζει και δίνει έμφαση στα χείλη, επομένως θα δημιουργήσουμε ένα απαλό και διακριτικό look για τα μάτια. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε μόνο 3 αποχρώσεις από την παλέτα Perfect Eyeshadow Collection. Για να δημιουργήσουμε μια ουδέτερη βάση, εφαρμόζουμε την απόχρωση Matte Cream σε ολόκληρο το βλέφαρο. Ξεκινώντας από την εξωτερική γωνία του ματιού, εφαρμόζουμε την απόχρωση Metallic Rust και τη σβήνουμε απαλά στην κόχη του κινητού βλεφάρου. Για μια ήπια χρωματική μετάβαση, εφαρμόζουμε την απόχρωση Metallic Rose στο υπόλοιπο κινητό βλέφαρο. Τώρα περνάμε στην εφαρμογή της σκιάς Metallic Rust στην κάτω γραμμή των βλεφαρίδων. Για να κάνουμε τα μάτια να φαίνονται μεγαλύτερα, σβήνουμε το χρώμα μόνο μέχρι τη μέση. Για να έχουμε μια απαλή χρωματική μετάβαση στην εσωτερική γωνία του ματιού, επιλέγουμε την απόχρωση Metallic Rose. Η Intense Effect Mascara μας βοηθά να τονίσουμε την καμπύλη των βλεφαρίδων μας. Χάρη στο ειδικό φουρτσάκι και την υψηλή χρωματική της απόδοση, χρειάζεται να την περάσουμε λίγες μόνο φορές στις βλεφαρίδες για να έχουμε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Το Shape in Eyebrow Gel προσφέρει ακριβώς αυτό που υπόσχεται. Χρησιμοποιούμε το μικρό βουτσάκι για να γεμίσουμε μικρά κενά στα φρύδια, αλλά και να διαμορφώσουμε το σχήμα τους. Για να τονίσουμε το περίγραμμα του προσώπου, χρησιμοποιούμε το Contouring Liquid Bronzer. Θα εφαρμόσουμε εδώ την κρεμώδη υφή με ένα πινέλο, αλλά μπορείτε εναλλακτικά να χρησιμοποιήσετε ένα σφουγγαράκι. Εφαρμόζουμε ομοιόμορφα το bronzer κάτω από τα ζυγωματικά, κατά μήκος του μετώπου, καθώς και κατά μήκος της γραμμής του σαγονιού. Με το Silky Liquid Blush δίνουμε φρεσκάδα και χρώμα στα μάγουλα, καθώς και περισσότερη ζωντάνια στην επιδερμίδα. Χάρη στη μεταξύνια απαλή υφή του, είναι εξαιρετικά εύκολο στην εφαρμογή. Το Glowy Liquid Highlighter είναι το απόλυτο must-have για κάθε signature look. Θα εφαρμόσουμε το highlighter με τα δάχτυλα ψηλά στα ζυγωματικά. Μπορούμε επίσης να το προσθέσουμε και στην εσωτερική γωνία του ματιού. Αφού δημιουργήσαμε λοιπόν το βασικό μας glowy look, θέλουμε να περιορίσουμε λίγο τη γυαλάδα, ειδικότερα στη ζώνη ταφ. Επιλέγουμε γι' αυτό τη Flawless Fixing Powder, η οποία προσδίδει ένα βελούδινο matte αποτέλεσμα στο μακιγιάζ. Για το Red Lips look θα χρησιμοποιήσουμε το Soft Lip Liner και το Silky Matte Lipstick στην απόχρωση Pure Red. Η λεπτή άκρη του Soft Lip Liner μας επιτρέπει να σχεδιάσουμε με μεγάλη ακρίβεια το περίγραμμα των χιλιών, κάτι που είναι ιδιαίτερα σημαντικό όταν έχουμε ένα έντονο κραγιόν. Ξεκινάμε από την εξωτερική πλευρά και ακολουθούμε τη γραμμή προς τα μέσα. Αφού σχεδιάσουμε το περίγραμμα, παίρνουμε το κραγιόν και γεμίζουμε με χρώμα το εσωτερικό των χιλιών. Το αποτέλεσμα είναι ένα εντυπωσιακό look που θα τραβήξει σίγουρα όλα τα βλέμματα πάνω σας.